Βλέπουμε με μεγάλη ταχύτητα τα λάθη των άλλων, αισθανόμαστε εμείς καλύτεροι, επομένως ανώτεροι, επομένως εκείνους τους βλέπουμε σαν προδότες της πίστεως και αρχίζουμε να τους θάβουμε Γέροντα, ρωτάει η Ευγενία. Μία από τις αποστολικές επιστολές μίλα για ναυάγιο στην πίστη. Τι σημαίνει αυτό? Το ναυάγιο στην πίστη είναι όταν παύουμε να κάνουμε υπακοή στην Εκκλησία και στην ιεραρχία της και βρίσκουμε ότι κάνουν λάθη, ενώ εμείς δεν κάνουμε. Βρίσκουμε ότι εκείνοι σφάλουν σε θέματα πίστεως, ενώ εμείς όχι. Και αποφασίζουμε ότι εμείς είμαστε καλύτεροι από την ιεραρχία της Εκκλησίας. Αυτό είναι το ναυάγιο στην πίστη. Γιατί πολύ σπάνια, πάνω από 1400 χρόνια, 1600 χρόνια, έχει η Εκκλησία να δει να την εκυβερνάνε αιρετικοί. Ό,τι λάθη και να κάνει η ιεραρχία είναι λάθη δικαιοδοσίας, είναι λάθη εξουσίας, είναι λάθη κυριαρχίας, είναι πολιτικές, δεν είναι λάθη σε θέματα πίστεως. Σε θέματα πίστεως φυσικά δεν θα υποχωρήσουμε. Αλλά αν κάτσουμε να σκεφτούμε λιγάκι τα λάθη τα οποία κατακρίνουμε στους πατριάρχες, στους αρχιεπισκόπους, στους επισκόπους, στους παπάδες μας, θα δούμε ότι δεν είναι λάθη δογματικά. Είναι 1002 άλλα. Και λάθη να είναι, εκεί εμείς θα πρέπει να ακολουθήσουμε την Εκκλησία, γιατί δεν είναι λάθη σε θέματα πίστεως. Επειδή όμως εμείς έχουμε πάντα μεγάλη ιδέα για τον εαυτό μας, βλέπουμε με μεγάλη ταχύτητα τα λάθη των άλλων, αισθανόμαστε εμείς καλύτεροι, επομένως ανώτεροι, επομένως εκείνους τους βλέπουμε σαν προδότες της πίστεως και αρχίζουμε να τους θάβουμε λεκτικά και διανοητικά. Αυτό είναι το να ξεπέσει κανείς από την πίστη του. Το να πάρει η ιεραρχία μια απόφαση, όχι σε θέματα δογματικά, και εσύ να πεις είναι λάθος όλη η ιεραρχία και είμαι σωστός εγώ. Και επειδή ντρέπεσαι να πεις είμαι σωστός εγώ, λες είναι σωστός ο πνευματικός μου. Και εγώ ακολουθώ το πνευματικό μου και θα κάνω ό,τι μου πει ο πνευματικός μου, ο οποίος συνιστεύει, ο οποίος αγρυπνεί, ο οποίος ασκεί παρθενία. Και δεν σκεφτόμαστε ότι όλα αυτά, ναι μεν, είναι αξιοθαύμαστα, αλλά τα έχει και ο διάβολος. Το θέμα είναι αν ο πνευματικός μας ακολουθεί την Εκκλησία. Αν δεν ακολουθεί την Εκκλησία, να αφήσουμε το πνευματικό και να πάμε με την Εκκλησία. Γιατί πολλές φορές, για να νιώσουμε ανώτεροι, βλέπουμε πολύ αυστηρά τις αποφάσεις των άλλων, για να έχουμε μία δικαιολογία να τους κρίνουμε, να τους κατακρίνουμε, να τους μειώνουμε και με αυτόν τον τρόπο να υπερυψώνουμε τον εαυτό μας. Αλλά επειδή δεν θέλουμε να λέμε ότι είμαστε εμείς ανώτεροι, εμείς είμαστε καλύτεροι, εμείς είμαστε πιο σωστοί, λέμε ότι αυτοί είναι προδότες της πίστεως, αυτοί προσκυνήσανε τον άρχοντα του κόσμου τούτου, αυτοί... Και έτσι εκπίπτουμε από την πίστη. Γιατί τους κατακρίνουμε για θέματα που δεν είναι
θέματα πίστεως και εμείς πέφτουμε σε πτώσεις που είναι θέματα πίστεως. Γιατί λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ερωτότερον εστί το σφάλιν εντός της Εκκλησίας ή το ορθοτομήν εκτός αυτής. Είναι προτιμότερο να είσαι λάθος μέσα στην Εκκλησία παρά σωστός έξω από την Εκκλησία. Και ο Άγιος Πορφύριος έλεγε ότι την Εκκλησία θα την ακολουθούμε και στα λάθη που κάνει. Δεν λέει ότι όταν κάνει λάθος η Εκκλησία εμείς θα βγούμε από την Εκκλησία. Θα ακολουθήσουμε την Εκκλησία και στα λάθη της. Και όταν έχουμε αυτή την ταπείνωση που είχαν οι Άγιοι από τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο μέχρι τον Άγιο Πορφύριο και παραμείνουμε στην Εκκλησία, θα έρθει η ώρα που θα διαπιστώσουμε ότι τα λάθη που καταδικάζαμε δεν ήταν δόγματα πίστεως. Ήτανε λάθος κινήσεις και 1002 άλλοι πολιτικοί ελιχμοί που πρέπει να κάνει η Εκκλησία που ζει μέσα στον κόσμο για να σώσει τα παιδιά της. Όταν όμως αποφασίζουμε ότι όλη η ιεραρχία κάνει λάθος και ο πνευματικός μας με κανένα δυο άλλους είναι πιο σωστοί, τότε δεν δικαιώνουμε το πνευματικό μας και τους κανένα δυο άλλους που τον ακολουθούν, αλλά δικαιώνουμε τον εαυτό μας. Και επειδή είμαστε πονηροί και δεν θέλουμε να πούμε έχω εγώ δίκιο και όλη η Εκκλησία έχει λάθος, λέω ο πνευματικός μου, ο Άγιος άνθρωπος έχει δίκιο και εγώ πάω μαζί του. Και βγαίνουμε από την Εκκλησία. Αυτή είναι η έκπτωση της πίστεως, γιατί είναι δείγμα υπερηφανίας. Έλλειψη ταπείνωσης. Μόνο τότε πέφτουμε από την πίστη. Όταν αποκοβόμαστε από τα μυστήρια της Εκκλησίας μας και όταν αποφασίζουμε με όποιο προσωπείο και να χρησιμοποιήσουμε ότι είμαστε εμείς πιο σωστοί από την Εκκλησία και τις αποφάσεις της. Και όταν λέμε Εκκλησία εννοούμε την ιεραρχία. Τους πατριάρχες, τους επισκόπους, μητροπολίτες και τον κάθε υπεύθυνο στον εκκλησιαστικό οργανισμό. Εμείς είμαστε η τελευταία τρύπα της φλογέρας. Αν θέλουμε να διορθώσουμε την Εκκλησία, ας γίνουμε Άγιοι και ας την διορθώσουμε. Με το να βγούμε από την Εκκλησία καταδικάζοντας τις πολιτικές της ή τις πράξεις ή τις ενέργειες της ιεραρχίας, εννοούμε όταν λέμε Εκκλησία, της ιεραρχίας, με το να τα καταδικάζουμε όλα αυτά, δικαιολογούμε τον εαυτό μας, βάζουμε τον εαυτό μας πάνω από την ιεραρχία, πάνω από τους μητροπολίτες, πάνω από τους πατριάρχες, που σημαίνει «He's riding the high horse», λένε οι Άγγλοι. Εμείς στα ελληνικά λέμε «καβάλισε το καλάμι» και είναι για το τρελοκομείο. Και επειδή δεν θα παραδεχτούμε ποτέ ότι έχουμε ξεπέσει τόσο, φοράμε το φωτοστέφανο του μάρτυρα και όταν μας αρχίσουν και μας περιποιούνται όπως μας χρειάζεται, εμείς παρασταίνουμε τους μάρτυρες. Με διώκουνε για την αλήθεια. Ποια αλήθεια? Έχεις εσύ την αλήθεια και ο πνευματικός σου και είναι μέσα στο σκοτάδι πατριάρχες, αρχιεπίσκοποι και μητροπολίτες? Εάν το πιστεύει κάποιος αυτό, το επόμενο βήμα δεν είναι η αίρεση που θα πέσει, είναι το τρελοκομείο. Γι' αυτό αν θέλουμε να μην ξεπέφτουμε στην πίστη μας, να εξομολογόμαστε, να κοινωνάμε και εφόσον, το λέμε και πάλι, δεν είναι θέματα δογματικά, θα ακολουθούμε την Εκκλησία, την ιεραρχία, ακόμα και να κάνει λάθη.